«Μαμά, θέλω να φτιάξουμε ένα κέικ λίγο πιο γιορτινό», μου είπε, και τον πήρα και μπήκαμε στην κουζίνα. Του έδωσα λοιπόν τα υλικά και ξεκίνησε. Σε ένα μπολ έβαλε το αλεύρι, την καστανή ζάχαρη και το κακάο, ανακάτεψε καλά με ένα κουτάλι και συνέχισε βάζοντας τα αυγά, το σπορέλαιο και το γάλα. Πήρε ένα σύρμα χυρός, ανακάτεψε καλά το μείγμα και εγώ στη συνέχεια τον βοήθησα προσθέτοντας το ξύσμα πορτοκαλιού και τον χυμό του. Βάλαμε σε ένα ταψάκι με αποσπόμενη βάση αντικολλητικό χαρτί, προσθέσαμε το μείγμα και κάπως έτσι το κέικ μας πήγε για ψήσιμο. Όσο κρύωνε το κέικ μας πάνω στο πάκο, εμείς φτιάξαμε τη βουτυρόκρεμα. Βάλαμε σε ένα μπολ το βούτυρο, το χτυπήσαμε με την άχνη ζάχαρη και προσθέσαμε όλα τα υπόλοιπα υλικά, όπως το κακάο, τη λιωμένη κουβερτούρα και το βραστό νερό. Απλώσαμε την κρέμα πάνω στο κέικ, κόψαμε σε 10 κομμάτια, μπορείς από 8 έως 12. Και στη συνέχεια στολίσαμε. Για τον στολισμό χρησιμοποίησαμε σμάρτις, πρετσελάκια και ζαχαρωτά στεράκια. Αυτό το κέικ θα ονομαζόταν κέικ Ρούντολφ, αλλά ο Ιωάννης αποφάσισε να το ονομάσει το κέικ που φτιάχτηκε στο εργαστήρι των Ξωτικών. Τελικά περνάμε τόσο όμορφα στην κουζίνα παρέα με τα παιδιά.